ξεράνει, θα μας δημιουργούσε πρόβλημα. Σε λίγο και το πλάστη μου με λαδάκι και ανοίγω το πρώτο στάδιο της μπουγάτσας. Πόσο στάδιο έχει, 3? 1, 2 και το επόμενο 3. Αυτό να είναι στρόγγυλο. Εντάξει. Θα το βάλω στην άκρη. Απόλυτες! Παιδιά, το ένα χέρι είναι από την κάτω πλευρά και το άλλο είναι από την πάνω μεριά. Και ουσιαστικά το αριστερό δεν δουλεύει ως αφηγό κεντροκίνηση και αυτό που δίνει κίνηση είναι το δεξί. Έγινε! Παπά, για να το μάθουμε κύριε. Πάμε. Άμα να το μάθουμε εμείς αυτό, έτσι κάνουμε πάνω. Το πρόβλημα είναι εδώ πέρα στις άκρες. Θα μπορέσουμε να τις ανοίξουμε με κοντράτια. Ελάτε να δείτε τώρα όταν έλεγα να μην στεγνώσει το ζυμαράκι. Δες όλα τα μπιμπικάκια που έχει δημιουργήσει, αυτό είναι στεγνωμένο ζυμάρι, Αφού βάλαμε λάδι. Για δεν μας αλήθεια σωστά. Τα ανοίγω όσο πιο ψηλά γίνεται, Πρέπει ουσιαστικά να διαβάζεις από κάτω. Θέλετε να διαβάσουμε Να διαβάσω. τη φυτίνη. Το δίπλωμα της μπουγάτσας είναι ο φάκελος. Δεν έβαλα πολύ γρήγορα, αλλά βάζω πιο πολύ. Δηλαδή είναι στεγνή η μπουγάτσα που κάνω. Πολύ, ναι. Εδώ σε τάξη τα σου. Εντάξει. Ουσιαστικά τι κάνω, φιλοποίηση, Το πρωταρκτικό σημείο φιλοποίησης είναι εδώ. Από εδώ εμπνεύστηκαν όλες οι άλλες φιλοποιήσεις. Το ίμιση. Αυτό ήταν. Όχι, κι άλλο πρέπει να Κι πει. άλλο θα πάρουμε πάνω. Θέλω να περάσω τώρα λίγο. Θέλει χώρο μεγάλο. Στους πίτσες μπορείτε να το Πιο κάνετε. μεγάλο χώρο δεν θέλει. Να κάνεις πιο μεγάλο τέτοιο, ναι. Για αυτό το ζυμαράκι που είναι επιστρέψει. Καλά κάνει το παιδί. Ναι. Μου κάτσε κανένα λίγο τώρα, έξω. Πόσα φύλλα θα βάλουμε? 2. Πέτε με τη λαμαρίνα. Λαμαρίνα πού είναι πως ξέρετε? Να έχω? Όχι, είναι. Στην ουσία βάλαμε 2 δηλαδή. 2, ναι. Εδώ είχαμε 3 μπουγάτσες. Ναι.
Πράσινο. Δεν θέλω. Αυτό είναι με τυλί. Ναι. Φτιάχνεις κανένα που βάζω. Βάλουμε μέσα. Κάνε λίγο παιδιά μου.